Σήμερα θα σου δώσω την πιο σημαντική συμβουλή στη μεταμόσχευση μαλλιών. Τι να φοράς όταν θα πας στο πρώτο ραντεβού για ενημέρωση για μεταμόσχευση μαλλιών. Αθλητικά παπούτσια. Γιατί θα σου χρειαστούν σχεδόν κάθε φορά. Πήγες να ενημερωθείς για μεταμόσχευση μαλλιών και δεν σε εξέτασε ο γιατρός που θα σου κάνει την επέμβαση. Φύγε τρέχοντας. Πήγες για ενημέρωση στη μεταμόσχευση μαλλιών και το μόνο που βλέπεις είναι από την πρώτη στιγμή να προσπαθούν να σε πείσουν να υπογράψεις και να αφήσεις προκαταβολή. Φύγε τρέχοντας. Πήγες για ενημέρωση, ζήτησες να δεις γιατρό και σου είπανε ότι εκείνη τη στιγμή δεν είναι κάποιος εκεί πέρα. Φύγε τρέχοντας. Πήγες να ενημερωθείς για μεταμόσχευση μαλλιών, ζήτησες να δεις γιατρό, φέρανε κάποιον, σου είπαν ότι είναι γιατρός, αλλά κάτι δεν σου πάει καλά. Ρώτησες τι ειδικότητα είναι, τι εξειδίκευση είναι και σου αρχίσανε τα μου και τι πράγματα είναι αυτά. Φύγε τρέχοντας. Πήγες για ενημέρωση για μεταμόσχευση μαλλιών και σου λένε ότι σου δίνουν γραπτή εγγύηση εφόρου ζωής αποτελέσματος. Φύγε τρέχοντας. Θα μου πεις, γιατρέ, είναι έτσι απλό να σηκωθώ να φύγω τρέχοντας? Φυσικά, αν μ' άκουσες, φοράς ήδη αθλητικά παπούτσια. Αφετέρου, δεν πρόκειται να σε σταματήσει κανείς, γιατί το διαφημίζουν και όλα στο ίντερνετ ότι η πρώτη ενημερωτική συνεδρία είναι δωρεάν. Γιατί ακριβώς δεν θα σε δει ποτέ γιατρός. Σχεδόν ποτέ γιατρός δεν θα σε δει. Θα σε δει κάποιος πολιτής. Αντίθετα, στη δική μου κλινική, βλέπω όλους τους ασθενείς εγώ, υπάρχει κανονική χρέωση γιατρικής επίσκεψης και γι' αυτό έχω και τους καλύτερους ασθενείς και έχω και τα καλύτερα αποτελέσματα.